Το ερώτημα το βασικό που καλούμαστε, που θέλουμε να απαντήσουμε και γι' αυτό κάνουμε μια σειρά εκδηλώσεις σε όλη την Ελλάδα, είναι πώς θα ανατρέψουμε τον καπιταλισμό. Με ποιο πρόγραμμα, με ποιο κόμμα, με ποια τακτική. Αυτή είναι η ουσία. Με αυτό το πλαίσιο ανοίγουμε τη συζήτηση σε όλη την Ελλάδα. Ελπίζουμε και επιδιώκουμε αυτή η συζήτηση να ολοκληρωθεί σε ένα ανώτερο επίπεδο πολιτικής συγκρότησης των δυνάμεων της αριστεράς, που θα δώσουν νικηφόρους αγώνες και θα βγάλουν τους εργαζόμενους και συνολικά την κοινωνία από το τέλμα που της έχει βυθίσει ο ολοκληρωτικός καπιταλισμός της εποχής μας. Δεν σας κουράσω λίγο περισσότερο. Ο λόγος στον σύντροφο τον Άγγελο τον Καλλιό. Να πετύχουμε το συντονισμό με τα μικρόφωνα. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, να χαιρετήσω καταρχήν όλους σας και όλο το μαχόμενο κίνημα, τη μαχόμενη αριστερά της Λέσβου, όχι μόνο για την ιστορία που υπάρχει σε αυτόν τον τόπο και είναι σημαντική, αλλά και για το μέλλον, με βαθιά εκτίμηση σε μάχες που έχετε δώσει και εσείς μαζί με άλλους συναγωνιστές, ιδιαίτερα τη συγκλονιστική μάχη που αφορά το δραματικό πρόβλημα της εποχής μας, που είναι το προσφυγικό. Μάχη που έχει ενσωματωθεί σαν εμπειρία συνολικά στο εργατικό και λαϊκό κίνημα στη χώρα μας και στη μαχόμενη αριστερά. Πράγματι σήμερα, όπως είπε ο σύντροφος ο Νίκος, πραγματοποιούμε μια εκδήλωση που δεν έχει τα κλασικά πολιτικά χαρακτηριστικά των εκδηλώσεων που κάνουμε ως Ανταρσία, ως ΝΑΡ. Είναι ένας κύκλος εκδηλώσεων που έχουμε ξεκινήσει σε όλη τη χώρα, σε όλες τις πόλεις και στις γειτονιές της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης, και στην οποία επιχειρούμε να θέσουμε επιτάπητος την ανάγκη ενός σύγχρονου προγράμματος και κόμματος που θα το υπηρετήσει αυτό το πρόγραμμα, κομμουνιστικής απελευθέρωσης, ένα πρόγραμμα συνολικής απάντησης στο βάρβαρο, στον κανιβαλικό, στον ολοκληρωτικό, όπως λέμε εμείς, καπιταλισμό της εποχής μας, που επιτίθεται εναντίον της εργατικής τάξης και του εργαζόμενου λαού σε όλες τις χώρες. Στη χώρα μας με μεγαλύτερη οξύτητα για μια σειρά συγκεκριμένους λόγους, που απειλεί με μεγαλύτερη κλιμάκωση των ιμπεριαλιστικών επεμβάσεων και πολέμων στην περιοχή, με μεγαλύτερη οξύτητα του κοινωνικού προβλήματος, του προσφυγικού προβλήματος, που απειλεί εμάς, τα παιδιά και τα εγγόνια μας, με μια κοινωνική γενοκτονία, με πολεμικές απειλές, απειλεί τον ίδιο τον πλανήτη. Στη βάση αυτή είναι που τίθεται το ερώτημα ξανά, όχι μόνο σε κάποιους διανοούμενους της αριστεράς ή σε κάποιες συγκεκριμένες οργανώσεις της αριστεράς, κομμουνιστικής αναφοράς, αλλά και σε ευρύτερα τμήματα του λαού και των εργαζομένων, εάν υπάρχει και ποια είναι αυτή μια συνολική, δηλαδή εναλλακτική, στο σύγχρονο καπιταλισμό που απειλεί την ίδια τη ζωή μας, την ίδια τη ζωή της γης της ίδιας. Και θέλω από την αρχή να σημειώσω ότι οι θέσεις και οι προτάσεις για ένα τέτοιο πρόγραμμα και ένα τέτοιο κόμμα στην εποχή μας έχουν αντικειμενική βάση και δυνατότητα, παρά το ότι ζούμε σε μια εποχή φόβου, εποχή απειλής, εποχή κοινωνικής καταστροφής και κοινωνικής γενοκτονίας. Και πριν απ' όλα η μεγαλύτερη δυνατότητα που σήμερα πηγάζει μέσα από τα σπλάχνα της σύγχρονης κοινωνίας
για μια άλλη κοινωνική οργάνωση, απελευθέρωσης από όλα τα δεινά της εκμετάλλευσης, του πολέμου, της φτώχειας και της γενοκτονίας, ιδιαίτερα των νέων εργαζομένων, αυτή η δυνατότητα βρίσκεται στην ίδια την εργατική τάξη, στους ίδιους τους εργαζόμενους, στη νέα γενιά των εργαζομένων, που περισσότερο από ποτέ είναι η πιο πλειοψηφούσα μέσα στο εργατικό δυναμικό, στον οικονομικά ενεργό πληθυσμό κοινωνική τάξη. Είναι η πιο μορφωμένη, παρά τα πολλά επίπεδα συγκρότησής της, η πιο μορφωμένη, η πιο έμπειρη εργατική τάξη, και επαγγελματικά και τεχνολογικά με τις σύγχρονες κατακτήσεις του κοινωνικού πολιτισμού. Είναι η πιο έμπειρη τάξη να οργανώσει την παραγωγή, να οργανώσει και να διευθύνει την κοινωνική παραγωγή, να οργανώσει και να διευθύνει συνολικά τις τύχες της κοινωνίας με άλλο τρόπο από τον εκμεταλλευτικό τρόπο του σύγχρονου καπιταλισμού, με έναν τρόπο απελευθερωτικό, με έναν τρόπο που τον έδειξε για πρώτη φορά στην ιστορία της ανθρωπότητας η μεγάλη εξέγερση της Κομμούνας του Παρισιού, όπου τότε φάνηκε η δυνατότητα της εργατικής τάξης να εξεγερθεί για δικούς της λόγους, για τη δική της απελευθέρωση και την απελευθέρωση συνολικά του εργαζόμενου λαού. Τότε φάνηκε η δυνατότητα αυτοτελούς παρέμβασης στην ιστορία της ανθρωπότητας από την εργατική τάξη, και αυτό φάνηκε πιο συγκλονιστικά με τη μεγάλη εποποιεία του Οκτώβρη, της μεγάλης Οκτωβριανής Σοσιαλιστικής Επανάστασης στη Ρωσία το 17, 100 χρόνια είναι από τότε, όπου τότε φάνηκε η δυνατότητα όχι μόνο να εξεγερθεί η εργατική τάξη, αλλά και να κατακτήσει την πολιτική εξουσία και να δρομολογήσει σημαντικούς κοινωνικούς μετασχηματισμούς και να δώσει έναν τόνο απελευθερωτικό στην ανθρωπότητα σε παγκόσμιο επίπεδο, με αποτέλεσμα να δημιουργηθούν αλλεπάλληλες επαναστάσεις, να τροφοδοτηθούν. Υπήρχαν οι δυνατότητες και οι αντιθέσεις στις κοινωνίες για αυτές τις επαναστάσεις και στην Ευρώπη και σε άλλες χώρες, να συγκροτηθεί το εργατικό κίνημα σε ανώτερο επίπεδο, να συγκροτηθούν τότε κομμουνιστικά εργατικά κόμματα, τα οποία έθεταν συνολικά το ζήτημα της αλλαγής της κοινωνίας, αλλά που αυτές οι εξεγέρσεις και αυτές οι μεγάλες επαναστάσεις, όπως η Οκτωβριανή Επανάσταση, εκτός από τις μεγάλες στιγμές, τη μεγάλη όθηση που έδωσε συνολικά στη σκέψη και στην πράξη του εργατικού κινήματος και της αριστεράς σε όλο τον κόσμο, με την ήττα τους, την κατάρρευσή τους, μας οδήγησαν σε μια κατάσταση όπου πραγματικά έχει δυσκολία σήμερα να μιλήσεις για ένα πρόγραμμα κομμουνιστικής απελευθέρωσης, για ένα σύγχρονο κόμμα κομμουνιστικής απελευθέρωσης, και επομένως, ενώ υπάρχει αυτή η μεγάλη δυνατότητα, ενώ υπάρχει αυτή η μεγάλη εμπειρία και η δυναμική της σύγχρονης εργατικής τάξης, να τίθεται με δραματικό, οξύ τρόπο η συζήτηση ποιο είναι αυτό το πρόγραμμα, ποιο είναι αυτό το σύγχρονο κόμμα. Διότι υπάρχουν κόμματα που αναφέρονται στον κομμουνισμό και στη χώρα μας και στην Ευρώπη και σε άλλες χώρες. Όμως, μαζί με την κατάρρευση του ιστορικού εγχειρήματος στη Σοβιετική Ένωση και στις άλλες χώρες του λεγόμενου υπαρκτού σοσιαλισμού, έχουμε κατάρρευση και στα κομμουνιστικά κόμματα. Δείτε, το Κομμουνιστικό Κόμμα της Κίνας, που είναι το χειρότερο παράδειγμα να αναφερθείς, γιατί οικοδομεί τον πιο άγριο, τον πιο εκμεταλλευτικό καπιταλισμό, είναι το πρότυπο σήμερα των σύγχρονων καπιταλιστών. Αυτή είναι η γραμμή και στη χώρα μας, κινεζοποίηση, και στην Ευρώπη, στο όνομα του ανταγωνισμού, κινεζοποίηση της κατάστασης της εργατικής τάξης, με μνημόνια, με Ευρωπαϊκή Ένωση, με δημοσιονομικά σύμφωνα. Είναι τα κομμουνιστικά κόμματα στην Ευρώπη, δείτε τη Γαλλία, δείτε την Αγγλία, που γίνονται ουρά των σοσιαλιστικών κομμάτων. Γίνονται ουρά νέων εγχειρημάτων, πιο ριζοσπαστικών από τα παλιά σοσιαλιστικά κόμματα,
όπως το Εργατικό Κόμμα με την ηγεσία του Γκόρμπιν, όπως ο Μελανσόν, που όμως δεν θέτουν ζήτημα συνολικής απελευθέρωσης. Δεν θέτουν ζήτημα συνολικής ρήξης με το σύστημα και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτά τα κόμματα έχουν γίνει ουρά. Και στη χώρα μας ζούμε με δραματικό τρόπο το ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, το ιστορικό κόμμα της εργατικής τάξης σήμερα, το ζούμε καθημερινά στο εργατικό και λαϊκό κίνημα με την παρέμβασή του που αρνείται πολιτικούς στόχους ρήξης, που αρνείται τη σύμπραξη, την κοινή δράση, τη μάχη για την ανατροπή των μνημονίων, για την έξοδο από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ευρώ, σαν άμεσους πολιτικούς στόχους, που αρνείται την πάλη μαζί με όλα τα τμήματα της μαχόμενης αριστεράς. Αυτά είναι τα ερωτήματα στα οποία επιχειρεί να συζητήσει, να συμβάλλει η συζήτηση δική μας για ένα σύγχρονο πρόγραμμα και κόμμα. Πώς δηλαδή θα υπερβούμε αυτή την κατάσταση και θα κάνουμε συγκεκριμένα βήματα. Υπάρχει ένα ερώτημα. Καλά, εδώ ο κόσμος καίγεται. Εδώ μας βάζουν σε ένα μνημόνιο διαρκείας, σε μια δημοσιονομική πειθαρχία, σε μια λιτότητα και σε μια επιτροπία μέχρι το 2060. Με τις νέες συμφωνίες που υπέγραψε ο Τσίπρας και η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ. Εμείς θεωρούμε ότι η συζήτηση και η πράξη προς αυτή την κατεύθυνση ενισχύει και μπορεί να ενισχύσει την πάλη του εργατικού και λαϊκού κινήματος σήμερα για να επιβιώσουμε, σήμερα για να αντιμετωπίσουμε αυτή τη λέλαπα που έχουμε εμείς και τα παιδιά μας να αντιμετωπίσουμε για πολλά χρόνια. Ακόμα κι αν τυπικά λήξει η έννοια και η γραφή ενός μνημονίου, για τα επόμενα χρόνια η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η πολιτική του καπιταλισμού είναι διαρκής λιτότητα, διαρκής υποταγή της εργατικής τάξης σε μισθούς, συντάξεις, σε κοινωνική πολιτική, διαρκής επιτροπία, διαρκής κίνδυνος πολεμικών σειράξεων, περαιτέρω φτωχοποίησης, ιμπεριαλιστικών επεμβάσεων, μεγαλύτερων προσφυγικών κυμάτων από όλες τις χώρες, σαν και αυτή που ζούμε ακόμα και σήμερα εδώ στη γειτονιά μας, με τους πρόσφυγες που εξακολουθούν να έρχονται ακόμα και αυτή την περίοδο και αντιμετωπίζουν σοβαρότατα προβλήματα στην προοπτική τους να ζήσουν καλύτερα, να επιστρέψουν στον τόπο τους ή να πάνε εκεί που επιθυμούν. Αυτοί οι λόγοι είναι υπαρκτοί και μας υποχρεώνουν να συζητήσουμε και να παρέμβουμε αυτή την εποχή. Το πρώτο ζήτημα, επομένως, που θέτουμε με την προγραμματική μας διακήρυξη, με το σχέδιο προγραμματικής διακήρυξης, είναι ότι υπάρχει δυνατότητα και ανάγκη μιας συνολικής απάντησης στο σύγχρονο καπιταλισμό. Δεν είναι το μέλλον του κόσμου αυτός ο βάρβαρος κανιβαλικός καπιταλισμός. Αυτός ο καπιταλισμός που δεν έχει να δώσει ούτε κοινωνικά συμβόλαια, ούτε κοινωνικό κράτος, ούτε στοιχειώδεις βελτιώσεις στη ζωή των εργαζομένων και των λαών, μόνο δεν διορθώνεται, δεν βελτιώνεται, μόνο ανατρέπεται, και αυτό είναι ένα συνολικό πρόταγμα, ένα συνολικό σχέδιο το οποίο είμαστε υποχρεωμένοι στις μάχες του εργατικού κινήματος με συγκεκριμένο τρόπο να το θέτουμε πρακτικά μπροστά στους εργαζόμενους. Όμως για μας ο κομμουνισμός δεν είναι μόνο το σχέδιο μιας άλλης κοινωνίας, δεν είναι μια συνταγή που έλεγε ο Μάρξ, την οποία τη φτιάχνουμε στις κουζίνες των κομμάτων, των διανοουμένων, γιατί πρέπει να γίνει και θεωρητική και επιστημονική συζήτηση και να γίνει και σχέδιο προς αυτή την κατεύθυνση. Είναι και πράξη. Ένα τέτοιο σχέδιο επιδρά στις μάχες που έχουμε σήμερα του εργατικού κινήματος. Να βάλω μερικά ερωτήματα για να το κάνω πιο συγκεκριμένο αυτό και να μην το διατυπώσω μόνο θεωρητικά. Παίρνω το παράδειγμα με τον σεισμό που έπληξε και κατέστρεψε ολόκληρο χωριό εδώ, και ευτυχώς δηλαδή που ήταν στη θάλασσα, ήταν λίγο μακριά, δεν ήταν μέσα στο έδαφος του νησιού, θα ήταν μεγαλύτερη η καταστροφή. Αλλά ένας σεισμός που προστίθεται σε προηγούμενους σεισμούς και είναι και προάγγελος και άλλων σεισμών οι οποίοι θα προκύψουν, γιατί αυτός είναι ο τόπος μας, είναι μια από τις πιο σεισμογενείς περιοχές σε όλη τη γη, όχι μόνο στην Ευρώπη, ο τόπος μας. Και που μαζί με τα δικαιολογημένα
σωστά κατά τη γνώμη μας αιτήματα και στόχους που έβαλε η Ανταρσία εδώ για την αντιμετώπιση των άμεσων προβλημάτων των ανθρώπων που πλήγησαν από τον σεισμό. Και αρνούμαστε κάθε κριτική και απειλή ότι αυτές οι παρεμβάσεις ενδεχομένως έχουν πολιτικάτικο χαρακτήρα. Είναι ουσιαστική η παρέμβαση. Αν πάμε πιο βαθιά, θα δείτε ότι έπρεπε σε αυτόν τον τόπο να υπάρχει στον προϋπολογισμό, στα κυβερνητικά σχέδια, στα περιφερειακά σχέδια, στα δημοτικά σχέδια, να υπάρχει πρόγραμμα ελέγχου εδώ και χρόνια. Πρώτα απ' όλα όλων των δημόσιων κτηρίων, των σχολείων, των νοσοκομείων, όλων των κτηρίων που μαζεύεται κόσμος, είτε για την παιδεία, την υγεία, είτε για τις συναθρήσεις τις δημοτικές και τις περιφερειακές, αλλά και των κτηριακών υποδομών που ζουν και κατοικούν και εργάζονται οι άνθρωποι. Και να υπάρχει πρόγραμμα και οικονομική στήριξη, όχι μόνο για την αντιμετώπιση των συνεπειών των σεισμών, αλλά για αυτό που λένε όλοι οι επιστήμονες, για την αναβάθμιση των κτηρίων. Και χρειάζεται εδώ πρόγραμμα, χρειάζεται τεχνική βοήθεια και φυσικά οικονομικός προϋπολογισμός. Τίποτα από αυτά δεν υπάρχει. Ενώ την ίδια στιγμή η επιστήμη, η τεχνολογία, οι δυνατότητες οι τεχνικές μας δίνουν όλα τα εργαλεία. Το θέμα δεν είναι μόνο να προβλέψεις τους σεισμούς, είναι μια πλευρά που αφορά τους σεισμολόγους. Όλοι και οι σεισμολόγοι και οι γεωλόγοι σου λένε ότι το πρώτο είναι να ενισχυθεί το κτίριο. Να υπάρχει δυνατότητα να μην καταραίουν τα κτίρια, ιδίως τα παλιά. Και ενώ υπάρχει από τον κοινωνικό πολιτισμό όλη η τεχνογνωσία, όλη η τεχνολογία, όλη η τεχνική δυνατότητα και η πρακτική δυνατότητα και να εργαστούν εδώ οι οικοδόμοι, να εργαστούν οι μηχανικοί σε μια περίοδο ανεργίας, ο στόχος αυτός δεν εξυπηρετείται, διότι πνίγεται κάτω από τα μνημόνια, πνίγεται από τις περικοπές στο κρατικό προϋπολογισμό, από την απαγόρευση της επιτροπίας και των δανειστών να υπάρξουν κωδικοί, χρηματοδότηση δηλαδή, και στήριξη τέτοιων προγραμμάτων. Εμείς, μιλώντας με την έννοια μιας σύγχρονης κομμουνιστικής προοπτικής, θεωρούμε ότι ένα από αυτά, δεν είναι μόνο αυτό, είναι όλα τα ζητήματα. Είναι θέμα το οποίο είναι μεγάλη σημασία να υπάρχει σε πρόγραμμα και η δυνατότητα υπάρχει, και έχοντας αυτή την αντίληψη των δυνατοτήτων των σύγχρονων είναι που θέτουμε μαζί με τους άμεσους στόχους αντιμετώπισης των αναγκών να υπάρξει τέτοιος στόχος. Άλλο παράδειγμα, πώς μας εμπνέει δηλαδή μια σύγχρονη κομμουνιστική προοπτική και στρατηγική. Η σημερινή κοινωνία έχει αναπτύξει σε τέτοιο επίπεδο τις παραγωγικές δυνάμεις, έχει αναπτύξει σε τέτοιο επίπεδο τις τεχνικές γνώσεις, τις δεξιότητες και την παραγωγικότητα της εργασίας, που είναι ανεπανάληπτο το ύψος αυτής της εξέλιξης. Στις δουλειές μας όλοι γνωρίζουμε και μπορούμε να καταθέσουμε ότι με λιγότερο χρόνο εργασίας, με τα εργαλεία που έχουμε στη διάθεσή μας, με τις δυνατότητες που μας δίνει σήμερα η σύγχρονη γνώση και τεχνική, μπορεί να υπάρχει παραγωγικότητα και εργασία για όλους και να μην υπάρχει αυτό το έσχος της ανεργίας που φτάνει εδώ το 25-30% και αλλού λιγότερο, και είναι μόνιμη κατάσταση και θα είναι μόνιμη κατάσταση σε όποια εξέλιξη αν έχει ο καπιταλισμός. Υπάρχει δυνατότητα με 4 και 5 ώρες εργασίας να παράγεται ο ίδιος και περισσότερος πλούτος και να απελευθερωθούν δυνατότητες πρώτα για τους εργαζόμενους ελεύθερου χρόνου και να απελευθερωθούν δυνατότητες εργασίας και να βρουν τα παιδιά μας δουλειά εδώ σε αυτόν τον τόπο και σε όλους τους τόπους υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Ένα σύγχρονο αίτημα μείωσης του χρόνου εργασίας είναι ρεαλιστικό και αυτό πηγάζει από την ανάλυση μας του σύγχρονου καπιταλισμού, πηγάζει από την ανάλυση μας για τη δυνατότητα της κοινωνίας να δουλεύει λιγότερο ο κόσμος της εργασίας και να παράγει περισσότερο και να απελευθερωθεί σταδιακά η ίδια η εργασία και να απελευθερωθούν οι δυνατότητες του κόσμου της εργασίας, να απελευθερωθεί η δυνατότητα να εργάζεται ο άλλος κόσμος. Με αυτόν τον τρόπο ένα σύγχρονο πρόγραμμα δυνατοτήτων που αυτό εκφράζει ο καπιταλισμός επηρεάζει, καθοδηγεί και μας δίνει προσανατολισμό στην πρακτική μας σήμερα
Και είναι αυτός ο λόγος που αρνούμαστε τις προτάσεις ή τις θέσεις άλλων δυνάμεων της αριστεράς που σου λένε να γίνει πρώτα παραγωγική ανασυγκρότηση, να συνεργαστούμε δηλαδή με το κεφάλαιο και μέσα από αυτή την παραγωγική ανασυγκρότηση να αυξηθεί η πίτα και τότε να δούμε αν υπάρχει δυνατότητα μισθών, συντάξεων και νέων θέσεων εργασίας. Αυτός είναι ο λόγος που μας κάνει ως ανταρσία, ως νέο αριστερό ρεύμα για την κομμουνιστική απελευθέρωση, να θέτουμε σήμερα στόχους πάλι ότι είναι δυνατόν να υπάρξει αύξηση στους μισθούς, αρκεί να πάρεις από το κεφάλαιο και τα κέρδη του. Ότι υπάρχει δυνατότητα λιγότερου χρόνου εργασίας. Ότι υπάρχει δυνατότητα σύγχρονων υπηρεσιών παιδείας, υγείας, σύγχρονων δυνατοτήτων να ζήσει καλύτερα κανείς σε αυτόν τον τόπο. Πηγάζει από αυτή την ανάλυση, από αυτή την πεποίθηση και η εμπειρία του παλιού κομμουνιστικού κινήματος στις καλές του εποχές, όχι στην ήττα του, δείχνει ότι αυτός είναι ένας δρόμος. Δηλαδή να μην είναι μόνο όραμα ο κομμουνισμός μιας άλλης κοινωνίας. Είναι σημαντικό αυτό να αποκατασταθεί και να υπερβούμε την ήττα και τις αλλοιώσεις στον υπαρκτό σοσιαλισμό, που θα πω παρακάτω δύο λόγια και γι' αυτό, αλλά να εμπνέεται, να καθοδηγείται και να προσαρμόζεται η σύγχρονη αγωνιστική παρέμβαση των δυνάμεων της αριστεράς με τέτοιους πολιτικούς στόχους απελευθερωτικούς. Αλλά η εμπειρία, η σύγχρονη, από την ταξική πάλι στη χώρα μας και διεθνώς, επίσης θέτει αυτό το ζήτημα. Δεν φτάνει σήμερα η ανασυγκρότηση του συνδικαλιστικού κινήματος που είναι μείζον και πήγον ζήτημα. Η ταξική ανασυγκρότηση του εργατικού κινήματος. Δηλαδή σωματεία που θα είναι στα χέρια των εργατών και όχι της εργοδοσίας και του αστικοποιημένου συνδικαλισμού ή της κρατικής και της όποιας κυβερνητικής γραφειοκρατίας. Αυτό είναι κέριο ζήτημα για να δώσουμε τις μάχες που έχουμε μπροστά μας τώρα εδώ και σε αυτόν τον τόπο. Δεν φτάνει επίσης και έχουμε την εμπειρία των πολιτικών μετώπων. Είναι σημαντικό για μας. Και είναι σημαντικό όχι μόνο σε εμάς, και στην Ευρώπη, αλλά και στη Λατινική Αμερική εγχειρημάτων πολιτικής συνεργασίας, πολιτικών μετώπων που έφτασαν μέχρι να γίνουν και κυβερνήσεις σε χώρες όπως η Βενεζουέλα κλπ. Φτάνει ένα σημείο και μια εμπειρία της σύγχρονης εργατικής ταξικής πάλης που τίθεται το ζήτημα και του συνολικού σχεδίου. Ενός σχεδίου, ενός προγράμματος που θα πάει την υπόθεση μέχρι το τέλος και ενός κόμματος που θα στηρίζει, θα βοηθάει, θα καθοδηγεί αν θέλετε με μια σύγχρονη έννοια και το εργατικό κίνημα και τα πολιτικά μέτωπα και θα τα προωθεί σε ανώτερο επίπεδο, σε επίπεδο απελευθερωτικό. Για θυμηθείτε το 11 και το 12, ιδιαίτερα το 11 με τις μεγάλες κινητοποιήσεις. Θυμόμαστε εμείς στην Αθήνα, δεν μιλάω για τις πλατείες απλά. Μιλάω για τις μεγάλες εργατικές κινητοποιήσεις, τότε που ο Γιουνκέρ, λίγο πριν κάνουν τον ελιγμό από τον Παπαντρέου στον Παπαδήμο, βγήκε και έκανε δηλώσεις ότι στην Ελλάδα γίνεται κάποια εξέγερση, που μπορεί να γίνει επανάσταση, κάτι πρέπει να κάνουμε. Δεν ξέρω αν τα θυμάστε αυτά. Είχαν τρομοκρατηθεί και την ίδια στιγμή δυνάμεις στην Ευρώπη, σε άλλες χώρες έλεγαν είμαστε όλοι Έλληνες. Στην Ισπανία, στην Ιταλία, στη Γαλλία, περιμέναν να σπάσει εδώ ο κρίκος. Εκεί έφτασε το κίνημα και δεν μπορούμε να πούμε ότι ο λαός δεν αγωνίστηκε. Έφτασε σε ένα ανώτερο επίπεδο σύγκρουσης. Ήταν συγκλονιστικό και συγκινητικό να γίνονται επιθέσεις, να διαλύεται στο Σύνταγμα η εργατική και λαϊκή κινητοποίηση και να επιστρέφει ο κόσμος ανοργάνωτος, όχι μόνο οι οργανωμένοι, και να δίνουν τη μάχη. Εκεί νιώσαμε όλοι και το συζητάγανε όλοι ότι σε αυτές τις συνθήκες και θα μπορούσε να ανέβαινε σε ένα ανώτερο επίπεδο αυτή η σύγκρουση. Και επειδή θα γίνουν ξανά τέτοια γεγονότα, δεν θα κάτσει ο άλλος να πει σφάξε μαγά μου να γιάσω. Εκεί τέθηκε το ζήτημα ότι χρειάζονται ταξικά σωματεία και όχι εργοδοτικά. Εκεί τέθηκε το ζήτημα ότι χρειάζονται συλλογικότητες στις γειτονιές, εργατικές και λαϊκές, που να τραβάνε τον αγώνα και να μην υποτάσσονται σε δημαρχιακά, σε περιφερειακά και άλλα γραφειοκρατικά σχέδια. Εκεί τέθηκε όμως και το ζήτημα και το έλεγαν όχι μόνο οι αριστεροί, οι έμπειροι της παλιάς κομμουνιστικής παράδοσης. Το έλεγε και ο κόσμος, ότι εδώ μας χρειάζεται ένα κόμμα που μπορεί να οργανώσει, να καθοδηγήσει και να ανεβάσει αυτή την αντεπίθεση του εργατικού λαϊκού κινήματος σε ανώτερο επίπεδο και να εμποδίσει τα πολιτικά κόλπα, να εμποδίσει τον ελιγμό και τα νέα μνημόνια. Πώς? Οδηγώντας με ανώτερους πολιτικούς στόχους.
ρήξης και ανατροπής. Να μην περάσει το σχέδιο μετά ότι εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορεί να υπάρξει πρόγραμμα απελευθερωτικό, πρόγραμμα Θεσσαλονίκης, αντίμετρα και άλλες αυτές αυταπάτες του ΣΥΡΙΖΑ που μας οδήγησαν εδώ. Εκεί τέθηκε αυτό το ζήτημα και φάνηκε η ανεπάρκειά μας και η έμπρακτη αυτοκριτική δική μας δεν είναι να κλαίμε τη μοίρα μας. Είναι αυτό που σκεφτόμαστε, ότι εν ώψη νέων κυμάτων αντίστασης και μάχης που έρχεται μπροστά μας και τα οποία δεν πρέπει να πάνε στράφη και να ενσωματωθούν σε νέα ρεφορμιστικά σχέδια, σε αυταπάτες του τύπου ότι η νέα αριστερά που γεννιέται είναι ο Γκόρμπιν, είναι ο Μελανσόν και δεν ξέρω ποιο άλλο κόλπο θα προκύψει εδώ στη μετά ΣΥΡΙΖΑ εποχή, διότι γίνεται ένα μαγείρεμα σχετικό και γίνονται προτάσεις πάλι νέο ΣΥΡΙΖΑΙΚων σχεδίων με κίνδυνο να ενσωματωθούν αυτές οι εξεγέρσεις και οι κινητοποιήσεις που θα υπάρξουν. Έχουμε μικρά δείγματα τώρα με τους συμβασιούχους. Έχουμε μικρά δείγματα στα λιμάνια με τους αγώνες, μικρά δείγματα των ναυτεργατών. Έχουμε μικρά δείγματα στο νεολαίστικο κίνημα, στους νέους με τα 5 μήνα και τα 8 μήνα της ανακύκλωσης της ανεργίας. Έχουμε τέτοια μικρά δείγματα. Έχουμε δείγματα στα νοσοκομεία. Έχουμε δείγματα με τη μεγάλη μάχη που έδωσε ο λαός μας, το εργατικό κίνημα και η αριστερά μαζί με τους πρόσφυγες, να μην τους τσακίσουν, να μην πνίγονται στη Μεσόγειο, να βρουν τα δικαιώματά τους και την ελευθερία τους να πάνε εκεί που ζητάνε να πάνε και κυρίως να πάψουν οι υπεριαλιστικές επεμβάσεις και να γυρίσουν ειρηνικά στον τόπο τους. Έχουμε μικρά δείγματα και θα έχουμε. Λοιπόν, η έμπρακτη δική μας κριτική και αυτοκριτική είναι ότι χρειάζεται ένα τέτοιο αποφασιστικό βήμα την επόμενη περίοδο και αυτό είναι στο οποίο επιχειρούμε να συμβάλλουμε. Υπάρχει τέλος το μεγάλο θέμα που έχει προκύψει σε αυτόν τον τόπο και σε άλλες χώρες με το εγχείρημα του ΣΥΡΙΖΑ. Είναι τρομακτικό το πλήγμα που δέχτηκαν οι προσδοκίες ενός ολόκληρου λαού, ενός ολόκληρου μαχόμενου τμήματος, αλλά και τμήματων της αριστεράς που δυστυχώς εκεί καταλογίζουμε, εμείς δεν καταλογίζουμε ευθύνες στο λαό. Καταλογίζουμε ευθύνες σε τμήματα της αριστεράς που είχαν αυταπάτες και συμμετείχαν στο εγχείρημα του ΣΥΡΙΖΑ, ακόμα και σε συντρόφους δικούς μας που προσχώρησαν σε αυτό το εγχείρημα και πίστεψαν ότι είναι δυνατόν να υπάρξει μια φιλολαϊκή διαχείριση αυτού του βάρβαρου καπιταλισμού στη μεγαλύτερη κρίση που είχε αντιμετωπίσει στην ιστορία του και για να την αντιμετωπίσει αυτή την κρίση επιτίθεται ισοπεδωτικά σε όλα τα εργατικά λαϊκά δικαιώματα, εναντίον στην ειρήνη, εναντίον στο ιστορικό δικαίωμα των εργαζομένων να αγωνίζονται και να διεκδικούν την ζωή τους και το μέλλον. Ο ΣΥΡΙΖΑ που ξεκίνησε από κόμμα της αριστεράς έχει μετατραπεί σήμερα στο κύριο κόμμα το οποίο προωθεί την καπιταλιστική αναδιάρθρωση, που προωθεί τα μνημόνια και το μνημόνιο διαρκείας μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση μέχρι το 2060, αυτά που υπέγραψε πρόσφατα. Και αυτό είναι ένα τρομακτικό πλήγμα. Θα μπορούσε κανείς να το παρομοιάσει με το μεγάλο πλήγμα από την κατάρρευση του υπαρκτού σοσιαλισμού, όπου κατέρευσαν τότε οι ελπίδες ότι είναι δυνατόν να υπάρχει ένα αντίπαλο δέος στην βάρβαρη επέλαση του σύγχρονου καπιταλισμού. Αυτή η κατάρρευση των ελπίδων, αυτό το πολιτικό έγκλημα του ΣΥΡΙΖΑ, για το οποίο εμείς μιλήσαμε από την αρχή, ότι δεν ήταν απλά μια προδοσία, είναι και προδοσία των ελπίδων. Δεν ήταν απλά μια μετάλλαξη κάποιων αριστερών που έδωσαν μάχη και δεν μπόρεσαν να τα καταφέρουν. Είναι ιστορική και πολιτική ευθύνη όλων των δυνάμεων της αριστεράς που και στα προηγούμενα χρόνια είχαν μιλήσει για ένα τέτοιο σχέδιο και για αυτούς που το εφάρμοσαν, διότι βγήκαν και τόλμησαν να μας πούν ότι μπορεί να υπάρξει διαχείριση φιλολαϊκή και να υπάρξουν μέτρα προς όφελος της εργατικής τάξης και του λαού μέσα σε αυτό το σύγχρονο καπιταλισμό και ότι μπορεί η κρίση του να αντιμετωπιστεί με μια καλύτερη διαχείριση των μνημονίων. Είναι ιστορική ευθύνη όσων πίστεψαν, μιλάω για τον λαό, για τους ηγέτες και τα κόμματα της αριστεράς και τις δυνάμεις αριστεράς και βγήκαν να μας πούν ότι εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορεί να υπάρξει διαπραγμάτευση προς όφελος του λαού και των εργαζομένων και να υπάρξουν παράλληλα προγράμματα, αντίμετρα κλπ. Και σήμερα τρώμε το ένα πακέτο αντιλαϊκό πάνω στο άλλο και προστίθενται αυτά
αθρίζονται και επιβαρύνονται με νέες χειρότερες ρυθμίσεις σε βάρος των εργαζομένων, των συνταξιούχων, της παιδείας, της υγείας, αλλά και με τον κίνδυνο της εμπλοκής της χώρας μας σε πολεμικές συγκρούσεις και τυχοδιοκτισμού στην περιοχή μας, από την επιλογή του ΣΥΡΙΖΑ να προχωρήσει σε έναν αντιδραστικό φιλοπόλεμο άξονα με το Ισραήλ και με τους δικτάκτορες της Αιγύπτου και να επιχειρεί να μας πείσει ότι είναι καλοί οι Αμερικάνοι και μας βοηθάνε και πρέπει να τους δώσουμε και άλλα δικαιώματα, να αναβαθμίσουν τη Σούδα και να παίζει η Σούδα ρόλο στις επεμβάσεις στη Συρία και στην περιοχή μας, ακόμα και να δοθεί και νέα βάση, όπως λέει ο Καμένος, για να εξυπηρετούνται τα αμερικάνικα συμφέροντα, τα οποία δυσκολεύονται λόγω των αντιθέσεων στην περιοχή που έχουν με Τουρκία, Ιράν, με την Ρωσία και τους άλλους που επεμβαίνουν και καταστρέφουν ένα ολόκληρο λαό, ένα ολόκληρο τόπο, όπως στην Συρία. Αυτό με το ΣΥΡΙΖΑ θέτει συνολικά επιτάπητος όχι απλά το κοινωνικό πρόβλημα, όχι απλά το πρόβλημα της δημοκρατίας και της κατάργησης της επιτροπίας και της ανάκτησης των δικαιωμάτων, των ιστορικών δικαιωμάτων του λαού να καθορίζει την τύχη, αλλά θέτει και το ζήτημα να ανασυγκροτηθούν οι δυνάμεις, οι μαχόμενες δυνάμεις της αριστεράς, στις οποίες δεν περιλαμβάνεται το ΣΥΡΙΖΑ, και να πούν συγκεκριμένα και στον κόσμο ολόκληρο ότι όπως λέμε ότι δεν ήταν από ένα σημείο και μετά σοσιαλισμός και κομμουνισμός αυτό που συγκροτήθηκε, από ένα σημείο και μετά στη Σοβιετική Ένωση. Ήταν το αντίθετό του, ήταν ένα ιδιότυπο εκμεταλλευτικό καθεστώς. Καταπιεστικό για τους εργαζόμενους, γι' αυτό δεν το υποστήριξε κανείς όταν κατέρευσε. Αλλά να πούν ότι δεν είναι αριστερά και αριστερή πολιτική αυτού του τύπου τα κόμματα όπως ο ΣΥΡΙΖΑ, και να πούν ότι δεν πάμε σε μια βελτίωση αυτού του εγχειρήματος, αλλά να γίνει μια τομή και να πάμε σε μια συγκρότηση άλλης αριστεράς, σύγχρονης, κομμουνιστικής, με επαναστατικό σχέδιο, αλλά και μια τακτική μάχης σήμερα, μια πολιτική γραμμή σαν και αυτή που προβάλλουμε μέσα από την ανταρσία για την ανατροπή των μνημονίων, την ανατροπή της κυριαρχίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του ευρώ, την έξοδο από αυτές τις λικοσυμμαχίες, γιατί έτσι μπορούν να αρχίσουν να αντιμετωπίζονται τα προβλήματα της ζωής, τα προβλήματα της δημοκρατίας, τα προβλήματα της ειρήνης σε αυτόν τον τόπο. Και να πούμε ότι πάμε σε μια άλλη αριστερά, χωρίς να γυρίσουμε πίσω σε αυτό το επιχειρεί και προβάλλει το ΚΚΕ, σε ένα όραμα ενός ανασυγκροτούμενου υπαρκτού σοσιαλισμού που δεν προχώρησε στους κοινωνικούς μετασχηματισμούς εκείνους που θα απελευθέρωναν την εργασία. Δεν προχώρησε σε ένα σύστημα πολιτικό εργατικής δημοκρατίας που είναι ανώτερη από την αστική δημοκρατία, αλλά υποχώρησε σε ένα καταπιεστικό καθεστώς. Να προβάλλουμε δηλαδή ένα σύγχρονο κομμουνιστικό όραμα απελευθερωτικό, που είναι η ουσία του κομμουνισμού. Όχι μόνο όπως μας το έθεσαν ο Μάρξ, ο Έγγελς και ο Λένιν, αλλά όπως αυτή η δυνατότητα πηγάζει σήμερα από τα σπλάχνα αυτής της κοινωνίας, από τις υλικές δυνατότητες αυτής της κοινωνίας και κυρίως από τη δυνατότητα των εργαζομένων να οικοδομήσουν μια τέτοια κοινωνία, μια τέτοια εργασία και παραγωγή, ένα τέτοιο πολιτικό σύστημα. Να πάμε αλλιώς και να πάμε με άλλο τρόπο είναι η δική μας επιλογή και η δική μας συζήτηση που ανοίγουμε μπροστά σας. Και με αυτή την έννοια, και δεν θα σας κουράσω να αναπτύξω όλο το σχέδιο, ένα περίγραμμα και παραδείγματα προσπάθησα να δώσω πώς εννοούμε την αντίληψη ενός σύγχρονου κομμουνιστικού σχεδίου, το οποίο θα είναι και για μια άλλη κοινωνία, αλλά και θα μας καθοδηγεί στις σημερινές μάχες και στις σημερινές συγκρούσεις. Μια τέτοια προσπάθεια είναι που έχουμε αναπτύξει σε όλη την χώρα. Ποια είναι η εμπειρία? Συγκεντρώνεται ένα δυναμικό το οποίο ξεπερνάει τα όρια του νέου αριστερού ρεύματος και της ανταρσία ακόμα. Και δυνάμεων της ανταρσία όσων δυνάμεων δεν ενδιαφέρονται όλες οι δυνάμεις για ένα τέτοιο σχέδιο. Συγκεντρώνεται ένα δυναμικό από νέους ανθρώπους, εργαζόμενους, που αντιμετωπίζουν το φάσμα της ανεργίας, της μετανάστευσης, τον τοίχο που βρίσκουν μπροστά τους, ενώ έχουν τις μεγαλύτερες δυνατότητες, τις μεγαλύτερες γνώσεις και τις μεγαλύτερες προοπτικές
να παράγουν και να οργανώσουν άλλη κατάσταση στην κοινωνία και στον τόπο μας τον ίδιο. Δεν είναι πλειοψηφία, αλλά είναι ένα νεολαίστικο δυναμικό που συμμετέχει σε αυτή τη συζήτηση. Είναι ένα δυναμικό που συμμετέχει στις μάχες του εργατικού κινήματος, στα σχήματα, τα αριστερά, τα αντικαπιταλιστικά, οι οποίοι έχουν βρει το όριο που έχουν όλες αυτές οι μάχες που δίνουν από αυτά τα σχήματα και ζητάνε ένα πιο συνολικό πρόγραμμα και ένα κόμμα που θα μπορεί να το υπηρετεί, να οργανώνει, να πειθαρχεί και να καθοδηγεί τις μάχες μέσα στα εργοστάσια, μέσα στις μονάδες και στις επιχειρήσεις, εκεί που είναι η εργοδοτική δεσποτεία και τρομοκρατία στο έπακρο αυτή την εποχή. Να μπορεί να καθοδηγεί τους εργατικούς λαϊκούς αγώνες και να τους ανεβάζει σε ανώτερο επίπεδο πολιτικών μαχών και να μπορεί συνολικά να συγκροτεί όλο αυτό το δυναμικό που ενδιαφέρεται και συζητάει προς μια τέτοια κατεύθυνση. Και είναι και παλιοί αγωνιστές των παλιών πολιτικών μαχών και πολιτικών εποχών του κινήματος, του εργατικού κινήματος και της αριστεράς, που έχουν την προηγούμενη εμπειρία και κατανοούν ότι δεν μπορούμε να πάμε με τα παλιά εργαλεία, με τα παλιά κόμματα, με την εμπειρία του ΣΥΡΙΖΑ, την εμπειρία του ΚΚΕ, που με άλλο τρόπο είναι αρνητική. Αυτό το δυναμικό και ορισμένες μικρότερες δυνάμεις που δεν εμπλέκονται σε σύγχρονα εγχειρήματα ουράς, σε ρεφορμιστικά και νεορεφορμιστικά σχέδια. Αυτό είναι το όριο που βάζουμε. Βάζουμε ένα όριο ότι αυτή η απόπειρα θα έχει ως άμεση γραμμή και τακτική την ανεξαρτησία του εργατικού κινήματος από το κράτος, τις επεμβάσεις του κράτους, ανεξαρτησία από την εργοδοσία και την αστική τάξη, τις χρηματοδοτήσεις της και ανεξαρτησία από το συνδικαλισμό της ΓΕΣΕΕ, που είναι αστικοποιημένος, είναι ο συνδικαλισμός εκείνος που είπε ναι στο δημοψήφισμα όταν όλη η τάξη στην πλειοψηφία της έδινε τη μάχη του όχι, συνταυτίστηκε με τους εργοδότες και το σύνολο του αστικού μπλοκ τότε που έδωσε τη μάχη για το ναι. Ανεξαρτησία από τα σχέδια, τα νεορεφορμιστικά και τα νεοκενσιανά που φαντάζονται ότι είναι δυνατόν σε συμμαχία με τμήματα του κεφαλαίου να υπάρξει μια ανάπτυξη από την οποία θα βρουν δικαιώματα και λύσεις στα εργασιακά προβλήματα οι εργαζόμενοι. Αυτό είναι το όριο. Αυτό είναι που το πληρώσαμε τα προηγούμενα χρόνια. Και ανεξαρτησία από τις αυταπάτες ότι με αυτό τον κοινοβουλευτικό δρόμο είναι δυνατόν κάποια στιγμή να υπάρξει μια κυβέρνηση την οποία θα ορκίσει ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, όποιος και αν είναι αυτός, είτε ο Παυλόπουλος, και θα μπορέσει να δώσει λύσεις στα εργατικά κινήματα. Την πληρώσαμε αυτή την κοινοβουλευτική αυταπάτη που καλλιεργούσε 40 χρόνια μετά το Πολυτεχνείο η εσύσσωμη αριστερά, μαζί και το ΚΚΕ εσωτερικού τότε και το ΚΚΕ και ο ενιαίος συνασπισμός, που εγκαινίασε μια τέτοια τακτική κοινοβουλευτικών αυταπατών και συνεργασιών με αστική τάξη, με αστικά κόμματα το 1989. Αυτή τη ρήξη που έκαναν κάποιες δυνάμεις το 1989 είναι που επιχειρούμε σήμερα να θεωρήσουμε ότι είναι αναγκαία στις σημερινές συνθήκες και προγραμματικά και κινηματικά και κομματικά και να προβάλλουν τη δυνατότητα μιας άλλης αριστεράς που είναι δυνατόν να συγκροτήσει σε ένα ανώτερο επίπεδο το εργατικό και λαϊκό κίνημα, να δώσει και τις άμεσες μάχες, αλλά και να συγκροτήσει τα δικά του όργανα εργατικής, λαϊκής πάλης και επιβολής των δικαιωμάτων τους, τα οποία θα είναι ανεξάρτητα στις γειτονιές από τα δημοτικά όργανα και θα επηρεάζουν και θα επεμβαίνουν και θα παρεμβαίνουν σε αυτά και μέσα από αυτά και έξω από αυτά και μέσα από το Κοινοβούλιο και έξω από το Κοινοβούλιο, αλλά υποτάσσοντας την κοινοβουλευτική, δημοτική και περιφερειακή παρέμβαση στις ανάγκες και στους αγώνες του ανεξάρτητου εργατικού κινήματος, της ανεξάρτητης από αυτά τα σχέδια αντικαπιταλιστικής, επαναστατικής και κομμουνιστικής αριστεράς. Και αυτό είναι το ζητούμενο σε αυτή την περίοδο που ζούμε. Για να αφήσω χρόνο και στην παραπέρα συζήτηση, επιγραμματικά ήθελα κλείνοντας να σημειώσω τα εξής. Πρώτον,
η υπόθεση της συζήτησης ενός τέτοιου προγράμματος και ενός τέτοιου κόμματος, η απάντηση στα ερωτήματα ποιος είναι ο σύγχρονος καπιταλισμός, είναι ο ίδιος με αυτόν που ζούσαμε τις δεκαετίες του 60, του 70, του 80, πολύ περισσότερο τις δεκαετίες του 30 και του 40, ή έχει αλλάξει ριζικά και είναι, έτσι εξηγείται. Εμείς λέμε ότι είναι ολοκληρωτικός, ο καπιταλισμός είναι βάρβαρος, κανιβαλικός, ανώτερος ποιοτικά στην εκμετάλλευσή του και στην απειλή του ανθρώπου. Η συζήτηση δηλαδή για το σύγχρονο καπιταλισμό, η συζήτηση για το σύγχρονο κομμουνισμό που πρέπει να υπερβεί την θετική αλλά και την αρνητική εμπειρία του υπαρκτού σοσιαλισμού, η συζήτηση και ο σχεδιασμός με βάση ένα σύγχρονο μαρξιστικό διαφωτισμό, με όρους όχι δογματισμού, είτε γραφειοκρατικού δογματισμού, είτε δογματικού, μεταμοντέρνου, ανανεωτικού μαρξισμού, αλλά με σύγχρονη δημιουργική ανάπτυξη του μαρξισμού για την εξήγηση των φαινομένων και τη διαμόρφωση αυτών των σχεδίων, για την εκτίμηση της σύγχρονης εργατικής τάξης και των δυνατοτήτων της. Είναι άλλη η εργατική τάξη από αυτή που ήταν το 17. Είναι άλλη η εργατική τάξη από αυτή που όταν μπήκαμε εμείς στο κομμουνιστικό κίνημα, τότε που λέγαμε ότι είναι το βιομηχανικό προλεταριάτο, το οικοδομικό προλεταριάτο, το ναυτεργατικό προλεταριάτο, η εργατική τάξη στα χωράφια, οι εργάτες γης, και αν συγκροτούσες την παρέμβασή σου εκεί, μπορούσες να συγκροτήσεις εργατικές οργανώσεις, εργατική παρέμβαση και να συγκροτήσεις την εργατική τάξη σε άλλο επίπεδο. Είναι άλλη σύγχρονη εργατική τάξη. Είναι μεγαλύτερη, είναι πιο πολύ διασπασμένη. Εργάζεται σε μεγάλες μονάδες που δεν είναι οι κλασικές που ξέρουμε. Είναι μεγάλες μονάδες της πληροφορικής, των σύγχρονων τεχνολογιών. Είναι οι μεγάλες μονάδες παροχής υγείας στα νοσοκομεία. Είναι οι μεγάλες μονάδες στις παροχή υπηρεσιών στην παιδεία. Είναι οι μεγάλες μονάδες παροχής σύγχρονων υπηρεσιών, αυτές που δίνουν τη δυνατότητα η τεχνολογία. Και εκεί μια εικόνα να πάρετε από το σύγχρονο προλεταριάτο σε μεγάλες αίθουσες που δεν έχουν ούτε χωρίσματα και δουλεύουν στο κομπιούτερ άνθρωποι με πτυχία, μεταπτυχιακά για 500-600 ευρώ. Αυτοί που κάνουν κινητοποιήσεις στην Κοσμοτέ, στην Wind, αν έχετε ακούσει, στις μεγάλες επιχειρήσεις πληροφορικής, οι μεγάλες κινητοποιήσεις στα νοσοκομεία, η ενοποίηση των τμήματων της εργατικής τάξης και η μετοπική συγκρότηση πια, που δεν είναι με ένα σύγχρονο αγροτικό τμήμα φτωχής αγροτιάς, η κλασική εργατοαγροτική συμμαχία, αλλά είναι τα σύγχρονα τμήματα φτωχοποιούμενων, αυτοαπασχολούμενων, μηχανικών, δικηγόρων, γιατρών, που δεν έχουν στον ήλιο μοίρα, φτωχοποιούμενων μεσαίων στρωμάτων που δεν προλαταροποιούνται γιατί δεν υπάρχουν θέσεις εργασίας σε επιχειρήσεις, σε οικοδομή, στον ναυτεργατικό κλάδο. Δεν υπάρχουν τέτοιες θέσεις. Η συμμαχία είναι άλλου τύπου. Να συζητήσουμε αυτά τα θέματα και να επεξεργαστούμε συγκεκριμένη τακτική. Αυτά έχουμε βάλει στο τραπέζι. Και να συζητήσεις και για την σύγχρονη τακτική. Τη σύγχρονη τακτική εδώ έχει αναχθεί σε δόγμα ότι η τακτική δεν πρέπει να εξυπηρετεί τη στρατηγική. Και άμα βάζει στόχους πολιτικούς για την απελευθέρωση του σύγχρονου εργάτη από τα δεσμά της επιτροπίας, από τον δεσποτισμό τον εργοδοτικό. Εδώ παλιά όταν συγκροτούνταν τα σωματεία είχαν μέσα το καταστατικό τους, μιλάω στην πρωταρχή του εργατικού και κομμουνιστικού κινήματος. Είχαν στο καταστατικό τους με κάποιο τρόπο την απελευθέρωση της εργασίας από τη δουλεία και τη δεσποτεία του κεφαλαίου. Και σήμερα, άμα πεις μια τέτοια κουβέντα στα σωματεία, αυτό θεωρείται πολιτικοποίηση και διάσπαση. Διάσπαση και πολιτικοποίηση θεωρείται άμα βάλει στόχους για μισθούς και συντάξεις που θα πάρουν από τα κέρδη. Όχι, σου λένε να περιμένουμε να μεγαλώσει η πίτα από την αριστερά. Στόχους μείωσης του χρόνου εργασίας. Να βάλει στόχους απαλλαγής των σωματείων από την παρέμβαση του αστικού κράτους. Επιτρέπεται να διορίζεται η διοίκηση των σωματείων του μεγαλύτερου εργατικού κέντρου της Αθήνας από το δικαστήριο και σε αυτό να πρωτοστατούν στο Προεδρείο δυνάμεις της αριστεράς. Μιλάω από την ΛΑΕ συγκεκριμένα, μαζί με Πάσκε, Δάκε. Πότε θα σπάσει αυτό? Είναι ζητήματα δηλαδή που αφορούν την τακτική και τη μάχη σήμερα που έχουμε να δώσει. Είναι δυνατόν να λείπει από την τακτική σήμερα η έξοδος από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ευρώ
θέμα το οποίο το έχει πιάσει η ακροδεξιά και το εθνικιστικό ρεύμα στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο, και μετά κλαίμε τη μοίρα μας και γκρινιάζουμε ότι επελάμβηνε η ακροδεξιά και η Λεπέν, όταν η αριστερά δεν τολμά να θέσει το θέμα της εξόδου από το επιτελείο, τη συμμαχία, την ιερά συμμαχία των αστικών τάξεων, που είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, που σχεδιάζει, επιβάλλει και οργανώνει την επίθεση στα εργατικά λαϊκά δικαιώματα, που ετοιμάζει τώρα Ευρωστρατό για να επεμβαίνει στην περιοχή. Έκανε αυτοκριτική ο Γιουνκέρ και λέει: έχουμε κάνει Ευρωστρατό και δεν έχει κάνει καμία επέμβαση. Και πηγαίνουν μόνο, λέει, οι Γάλλοι μόνοι τους στην Αφρική και επεμβαίνουν στο Μάλι και αλλού, ή επεμβαίνουν οι Γερμανοί και οι Γάλλοι στη Συρία. Αυτό, λέει, πρέπει να γίνεται μέσα από τον Ευρωστρατό. Και αν θυμίσω ότι στην απόφαση του Ευρωκοινοβουλίου για τον Ευρωστρατό υπάρχει και η διάταξη και η απόφαση ότι αυτός θα επεμβαίνει και στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όταν μπαίνουν σε κίνδυνο οι δημόσιες υποδομές, δηλαδή τα λιμάνια, τα δημόσια κτίρια, αυτό που απευθύνεται? Σε αυτούς που αγωνίζονται και επιχειρούν να συγκρουστούν για τα δικαιώματά τους. Είναι δυνατόν σε αυτή την περίπτωση να μην υπάρχει στην πολιτική τακτική των μαχόμενων δυνάμεων της αριστεράς αυτό το ζήτημα? Αυτά τα ερωτήματα είναι τα οποία βάζουμε και στα οποία ερωτήματα τα βάζουμε και ως κριτήριο για τις μάχες. Λέμε ναι, κοινή δράση με όλες τις μαχόμενες δυνάμεις της αριστεράς και με αυτές που δεν συμφωνούμε σε αυτά. Εκεί δεν βάζουμε τέτοιο όρο. Αλλά είναι δυνατόν να υπάρξει πολιτικό μέτωπο αριστερό που να μην έχει στο κέντρο την έξοδο από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη ρήξη με κάθε μορφής διαχείριση και με κάθε μορφής κυβέρνηση, ακόμα και αν προέρχεται από την αριστερά που διαχειρίζεται τον καπιταλισμό σε βάρος των εργατικών δικαιωμάτων? Και τέλος, στη συζήτηση έχουμε βάλει και το θέμα πώς θα είναι ένα σύγχρονο κομμουνιστικό κόμμα. Θα λειτουργεί όπως λειτουργούσε αυτό το οποίο γνωρίζαμε εμείς σε παλιότερες εποχές, όπου στο όνομα του δημοκρατικού συγκεντρωτισμού, αυτό ζήσαμε εμείς, στο όνομα του δημοκρατικού συγκεντρωτισμού επιβλήθηκε ο τζανετακισμός, η οικουμενική κυβέρνηση, επιβλήθηκε μετά τη μεταπολίτευση ο κοινοβουλευτικός δρόμος και κάθε ριζοσπαστική τάση, εμείς το ζήσαμε μέσα στο ΚΚΕ, ριζοσπαστική τάση που προέκυψε μέσα από τη δικτατορία, αυτή που εκδηλώθηκε και στο Πολυτεχνείο. Τότε πριν το Πολυτεχνείο, κυβερνήσεις ετοιμάζαν όλα τα κόμματα της αριστεράς. Η ΜΕΝ με τον Καραμαλή, η ΔΕ με τον Πλητά και με άλλες αντιδικτατορικές δυνάμεις, η δική μας λέω τότε. Και ήρθε το Πολυτεχνείο να θέσει το ζήτημα ότι είναι δυνατόν να υπάρξουν πολιτικές αλλαγές με τέτοιο τρόπο. Και η επιχείρηση μετά τη μεταπολίτευση ήταν να κατασταλεί αυτή και να ενσωματωθεί αυτή η τάση. Εκεί ήταν η ρίζα και της δικιάς μας ρήξης. Όχι, δεν μιλάμε για ένα τέτοιο κόμμα. Αλλά δεν μιλάμε και για ένα κόμμα στούντιο, ομοσπονδία, ενότητα χωρίς αρχές και πρόγραμμα. Και δήθεν στο όνομα της δημοκρατίας ο καθένας να κάνει το δικό του σχέδιο, τη δική του παρέμβαση, άλλος να πηγαίνει με το ΣΥΡΙΖΑ, άλλος να πηγαίνει με το ΠΑΣΟΚ, άλλος να πηγαίνει με τον Κόρμπιν. Όχι, δεν μιλάμε για τέτοιο κόμμα. Μιλάμε για ένα κόμμα που θα είναι με αρχές δημοκρατίας, αλλά εργατικού τύπου δημοκρατίας και όχι αστικοδημοκρατικού, κοινοβουλευτικού τύπου δημοκρατίας ή φιλελεύθερου αναρχοαυτόνομου τύπου δημοκρατίας. Εργατικής δημοκρατίας. Πλήρης ελευθερίας της απόψης. Ανοιχτή συζήτηση με τοποθετήσεις, πλατφόρμες, γραπτές και προφορικές τοποθετήσεις. Συζήτηση στα σώματα, στα όργανα, αλλά και απόφαση. Απόφαση με πλειοψηφία, δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Απόφαση που θα δοκιμάζεται στη ζωή και θα είναι σεβαστή. Και στη δοκιμασία της ζωής θα βελτιώνεται, θα τροποποιείται ή και θα ανατρέπεται και θα έχει το δικαίωμα η οποιαδήποτε μειοψηφία με εργατικολαϊκό τρόπο, εργατοδημοκρατικό τρόπο να θέσει αυτά τα ζητήματα και σε επόμενη διαδικασία να τροποποιηθούν, να βελτιωθούν ή και να αλλάξουν οι αποφάσεις. Αντιπαράθεση δηλαδή με το δογματισμό και το μικροαστισμό, είτε είναι τύπου γραφειοκρατικού για να επιβάλλονται δεξιές πολιτικές, και αντιπαράθεση με τη λογική
ενότητα χωρίς αρχές, ενότητα διαφορετικών σχεδίων. Κάποτε είχα πάει πριν πολλά χρόνια στην Κούβα και μετά στο Μεξικό με κάποιες αντιπροσωπείες. Εκεί στο Μεξικό μας φέραν οι σύντροφοι τότε την εφημερίδα τους, η οποία εφημερίδα είχε στην πρώτη σελίδα, πρώτη και δεύτερη σελίδα, τις θέσεις του Ορθόδοξου τότε κομμουνιστικού κινήματος. Στη δεύτερη, τρίτη, τέταρτη σελίδα είχε του Ευρωκομμουνιστικού. Τέταρτη, πέμπτη του Μαοϊκού. Πέμπτη, σοβαρά σας το λέω, δεν είναι υπερβολή. Πέμπτη, έκτη του Τροτσκιστικού. Και αυτό εμφανιζόταν ως ενότητα. Έτσι, δεν μιλάμε για κάτι τέτοιο. Μιλάμε για μια ανώτερης, εργατικής, κομμουνιστικής συγκρότησης, μαρξιστικής, επιστημονικής προσέγγισης, αλλά και με όρους υπέρβασης όλων των αρνητικών πλευρών, αλλά και συγκρότησης ενός κόμματος τέτοιου που θα στηρίζει και θα μπορεί να ακουμπήσει το εργατικό κίνημα, να ακουμπήσει ο εργάτης στη δύσκολη μάχη. Κοιτάξτε, όταν πάμε να συγκροτήσουμε τώρα οργανώσεις σε τέτοιους δύσκολους χώρους, δεν μιλάμε για το δημόσιο. Δύσκολους χώρους, όπως σας ανέφερα, επιχειρήσεις όπου η δεσποτεία και η απόλυση από τον εργοδότη είναι στην ημερήσια διάταξη. Όπου σε συγκεκριμένη περίπτωση, συγκεκριμένος εργοδότης, όταν ζητήσαν τα δικαιώματα, έβγαλε κουμπούρι και το έβαλε στο τραπέζι της διαπραγμάτευσης. Εκεί ο εργάτης για να στηριχτεί, για να δουλέψει ουσιαστικά σε συνθήκες παρανομίας, θέλει κόμμα το οποίο θα είναι ικανό να κάνει αυτή τη δουλειά. Και όχι φρουφρού και αρώματα. Νομίζω ότι συνεννοούμαστε. Και καταλήγοντας, αυτή η προοπτική ξεπερνάει τον ΑΡ για την κομμουνιστική απελευθέρωση. Και γι' αυτό ζητάμε και προχωράμε σε συνελεύσεις και επιτροπές για ένα σύγχρονο πρόγραμμα και ένα σύγχρονο κόμμα, όπου εκεί κάνουμε ανοιχτή συζήτηση με όλους τους συντρόφους και τους αναγωνιστές που κινούνται περίπου σε μια τέτοια λογική, που διαφοροποιούνται από τα ρεφορμιστικά εγχειρήματα, την επιστροφή στον παλιό καλό υπαρκτό σοσιαλισμό, και κινούνται και συζητούν ανεξάρτητα αν συμφωνούμε πλήρως για μια τέτοιου τύπου διαλεκτική, μαρξιστικού, εργατικού τύπου υπέρβαση της παλιάς εμπειρίας και στο πρόγραμμα και στο κόμμα, και θέλουμε και ζητάμε και επιδιώκουμε στο συνέδριο του ΝΑΡ που θα κάνουμε στο τέλος αυτού του χρόνου, αυτές οι επιτροπές να έρθουν και να παρέμβουν και να θέσουν τα ζητήματα. Και ή δυνατόν την επόμενη περίοδο εμείς είμαστε διατεθειμένοι και αποφασισμένοι, εάν αυτές οι επιτροπές γενικευθούν, συγκροτηθούν σε όλη την Ελλάδα, και είναι εκατοντάδες και ίσως χιλιάδες αυτοί που ενδιαφέρονται, και είναι δική μας ευθύνη να συμβάλλουμε στη συγκρότησή τους, να προχωρήσουν και σε έναν ανώτερο συντονισμό για τη δημιουργία πανελλαδικής συνάντησης, συνδιάσκεψης ή ό,τι θέλετε ακόμα και συνεδρίου, να συγκροτήσουν συνολική συντονιστική επιτροπή, ακόμα και κεντρική επιτροπή είμαστε διατεθειμένοι. Αυτό το δούμε βάσει τις δυνατότητες και σε μια τέτοια πορεία να προχωρήσουμε σε μια νέα κομμουνιστική απελευθερωτική οργάνωση, όπου εκεί είμαστε αποφασισμένοι να αυτοδιαλυθούμε, όχι πριν, αλλά αφού συγκροτηθεί κάτι τέτοιο, για να πάμε σε ένα ανώτερο επίπεδο. Αυτό είναι το οποίο ζητάμε, και με αυτόν τον τρόπο και το τελευταίο που σας είπα, για να μην λέω λόγια στην αυτοκριτική μας, είναι η έμπρακτη αυτοκριτική μας. Αυτό το χρόνο τιμάμε και γιορτάζουμε τα 100 χρόνια από τη Μεγάλη Οκτωβριανή Επανάσταση. Επιδιώκουμε να μην βγάλουμε πάλι μεγάλους λόγους και μεγάλες αναλύσεις που χρειάζονται και αυτές. Συμβάλλουμε μέσα από το περιοδικό τετράδια του μαρξισμού για την κομμουνιστική απελευθέρωση σε αυτή τη συζήτηση για τα συμπεράσματα και από την νίκη και από την ήττα της Οκτωβριανής Επανάστασης. Πάνω απ' όλα όμως επιδιώκουμε να συμβάλλουμε και να δείξουμε αν έχουμε κατανοήσει, αν έχουμε βαθύνει σε αυτά τα συμπεράσματα, και κυρίως αν έχουμε κατανοήσει κάπως την εποχή μας, τις δυσκολίες και τις δυνατότητες, στην πράξη να κάνουμε ένα αποφασιστικό βήμα προς αυτή την κατεύθυνση. Σε αυτό, σε επόμενη συνάντηση, όποιος σύντροφος και αν έρθει εδώ, θα ήθελα να είμαι εγώ αυτός ο σύντροφος, να είναι σε μια συζήτηση όπου θα δημιουργηθεί μια τέτοια επιτροπή και μια τέτοια πρωτοβουλία. Ευχαριστώ και σας ζητώ την κατανόησή σας για τον χρόνο που σας πήρα. Έθεσε ο σύντροφος στην αρχή το ζήτημα της μάχης που δόθηκε και εδώ, όπως και σε όλη την Ελλάδα, για το προσφυγικό μεταναστευτικό. Επειδή έχουμε και μαζί μας
εκπροσώπους, για παράδειγμα, την Παλαιστινιακή αντίσταση, θα έλεγα εγώ, και διασπορά. Θα ήθελα να έχουμε μια, από τον σύντροφο τον Άγγελο, πώς αυτό που σχεδιάζουμε, το νέο κόμμα Κομμουνιστικής Απελευθέρωσης, θα προσπαθήσει να εντάξει στους κόλπους του όλο αυτό τον κόσμο που σήμερα ζει σαν μια παράλληλη κοινωνία με την ελληνική. Το πώς δηλαδή οι μετανάστες, οι πρόσφυγες όχι μόνο θα συμμετέχουν στην πολιτική διαδικασία μέσα από τις γραμμές ενός τέτοιου κόμματος, αλλά το πώς θα ενταχθούν στα σωματεία, στα συνδικάτα και θα γίνουν τμήμα του μαχόμενου λαού του τόπου. Γνωρίζετε ότι για το θέμα του προσφυγικού και του μεταναστευτικού προβλήματος σε παλιότερα χρόνια είχαμε καθυστερήσεις. Και αυτή την ευθύνη την αναλαμβάνουμε. Αλλά ταυτόχρονα γνωρίζετε ότι και σε ανανταρσία και εμείς ως Νέο Αριστερό Ρεύμα, μαζί με τις κινήσεις που έχουν δημιουργηθεί, στηρίζουμε δηλαδή τις κινήσεις αυτές, την ΚΕΡΦΑ, το συντονισμό των συλλογικοτήτων για το προσφυγικό και το μεταναστευτικό, συλλογικότητες σε γειτονιές και σε νολίστικους χώρους που ασχολούνται με αυτό το θέμα, και σε πρώτη φάση δώσαμε και εμείς μια μάχη για την αλληλεγγύη, τη στήριξη και την ικανοποίηση των στοιχειωδών δικαιωμάτων όλων των μεταναστών και όλων των προσφύγων που ήρθαν στον χώρο, με τις γνωστές πολιτικές θέσεις που δεν θέλω να τις επαναλάβω, νομίζω είναι γνωστές. Η πλευρά που αναδείχνει ο σύντροφος Αριστίδης είναι αυτή που είναι και η πιο δύσκολη, ότι δεν αρκεί η αλληλεγγύη για μια συνολική, εργατική, αριστερή και πραγματικά κομμουνιστική παρέμβαση σε αυτόν τον χώρο. Αυτό το θέμα το έχουμε συζητήσει και με συντρόφους από την Παλαιστίνη, για παράδειγμα, με συντρόφους που έχουμε συνεργασία, του Δημοκρατικού, του Λαϊκού Μετώπου και άλλων πολιτικών δυνάμεων. Συζητήθηκε και ανοιχτά στο φεστιβάλ που κάναμε των αναιρέσεων με εκπροσώπους. Ενώ την πλευρά μιας βαθύτερης συνεργασίας και για την ειρήνη στην περιοχή, όχι μόνο για το προσφυγικό πια, για την ειρήνη στην περιοχή, την απελευθέρωση του Παλαιστινιακού λαού από τα δεσμά, την καταστροφή, το έγκλημα που επιχειρεί το Ισραηλίτικο κράτος, αλλά και τα άλλα δεσμά, τα υπεριαλιστικά και τις επεμβάσεις, αλλά και τη συνεργασία με άλλες πολιτικές δυνάμεις αριστεράς από τον ευρύτερο χώρο, Τουρκία, Συρία. Σκεφτόμαστε και μια διεθνή συνάντηση, πολιτική συνάντηση, όχι μόνο για την αλληλεγγύη, για συντονισμό. Μέσα σε αυτή την ατζέντα έχει ανοίξει και το συγκεκριμένο θέμα. Με δύο λόγια, επιχειρούμε και γίνονται ορισμένα βήματα συμμετοχής εργαζομένων, μεταναστών, αυτό οπωσδήποτε, αλλά και κάποιων λίγων ακόμα προσφύγων που έχουν μπει στην εργασία και αρχίζουν να σκέφτονται ότι μάλλον θα περάσουν κάποια χρόνια στον τόπο μας. Της συμμετοχής και της συνεργασίας με δυνάμεις των ριζοσπαστικών αντικαπιταλιστικών σχημάτων. Έχουμε τέτοια παραδείγματα για συμμετοχή τους στα σωματεία. Δεν είναι εύκολη αυτή η δουλειά, το καταλαβαίνετε. Αλλά έχουμε ανοίξει ένα τέτοιο δρόμο. Δεύτερο, στο πολιτικό μέτωπο της Ανταρσία επιχειρούμε, είχε έρθει η Ανταρσία πριν κάποιους μήνες και έκανε εδώ, Φλεβάρι ήτανε. Το Φλεβάρι είναι αντιπροσωπεία που πήγε στα στρατόπεδα και κέντρα, και έθεσε και κάποια ζητήματα. Εκτός από αυτή την παρέμβαση, επιχειρούμε οι κοινότητες να επικοινωνούν και να συνεργάζονται με την Ανταρσία
ώστε να υπάρχει ένας συντονισμός, διότι πέφτουν πάνω στους πρόσφυγες ιδιαίτερα, αλλά και στους μετανάστες, διάφορα σχέδια από ΜΚΟ, από εργοδοτικό συνδικαλισμό, από αστικές δυνάμεις. Και το τρίτο και το πιο δύσκολο είναι ότι εμείς θεωρούμε ότι και μέσα σε αυτόν τον κόσμο υπάρχουν, εκτός από τους αγωνιστές που αγωνίζονται για τα δικαιώματά τους, και άνθρωποι, συναγωνιστές που σκέφτονται περίπου όπως σκεφτόμαστε κι εμείς. Σκέφτονται αν μπορεί να υπάρχει άλλος κόσμος και να είναι κομμουνιστικός, απελευθερωτικός. Αν μπορεί η αριστερά να παίξει έναν ευρύτερο ρόλο. Αν οι δυνάμεις της αριστεράς μπορούν να συντονιστούν. Με αυτούς τους συντρόφους που έχουμε επικοινωνία ως νέο ρεύμα, νέο αριστερό ρεύμα για την κομμουνιστική απελευθέρωση, συζητάμε και παρά τις δυσκολίες θεωρούμε ότι πρέπει να είναι και αυτοί οι σύντροφοι στο σχέδιο για ένα σύγχρονο κομμουνιστικό κόμμα απελευθέρωσης. Μικρή εμπειρία έχουμε, αλλά το επιχειρούμε και αυτό. Δεν ξέρω αν σας έδωσα την εικόνα. Αυτές είναι οι σκέψεις και οι παρεμβάσεις. Υπάρχει ένα ερώτημα που υπάρχει μες στην κοινωνία και ειδικά και στο δικό μας το κομμάτι, ότι υπήρξε μια περίοδος ανόδου του κινήματος, την περίοδο 2010-2012, όπου καιγόταν ο τόπος, όπως το πες και εσύ, συνελεύσεις, μεγάλες κινητοποιήσεις, διαδηλώσεις, μέχρι το 2012 κυρίως, και μετά το 2015 γυρίσαμε στο αντίστροφο. Ο κόσμος απογοητεύτηκε, νιώθει προδομένος σε μεγάλο βαθμό από το ΣΥΡΙΖΑ. Είναι δύσκολη κατάσταση. Λέω λοιπόν, πότε συγκροτούνται τα πολιτικά ρεύματα, πότε συγκροτούνται τα κόμματα, τα μέτωπα και τα ταξικά συνδικάτα? Στη φάση της αναδίπλωσης του κινήματος ή στη φάση της έξαρσης? Θέλω να πω, μήπως χάσαμε μια χρυσή ευκαιρία το 2012? Θα πεις δεν ήμασταν έτοιμοι τότε. Μήπως δηλαδή τώρα είναι πολύ πιο δύσκολο? Έχουμε τη δυνατότητα τώρα να κάνουμε, πώς να το πούμε, τις δυσκολίες αυτές που παρουσιάζονται, ή θα πρέπει να περιμένουμε καλύτερες μέρες την επόμενη, όταν ξαναβγεί το κίνημα, να ξαναβγούμε κι εμείς? Δηλαδή θέλω να πω, μήπως αυτό το εγχείρημα που κάνουμε τώρα είναι σε λάθος χρόνο και θα είναι, ας πούμε, μια καρικατούρα, ας πούμε, εμείς, κάπως έτσι? Και όχι μονάχα βέβαια για το κόμμα, αλλά και για το μέτωπο και για τα συνδικάτα, έτσι. Θέλω σύντομα να επαναλάβω ότι για την περίοδο 10, κυρίως 11 και λίγο 12, σε ένα πράγμα δεν κάνουμε αυτοκριτική και σε ένα άλλο πράγμα κάνουμε αυτοκριτική. Και το λέω αυτό γιατί γίνεται μια αντιπαράθεση, ακόμα και σήμερα. Δεν κάνουμε καμιά αυτοκριτική για το γεγονός ότι εκτιμήσαμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ θα μας οδηγήσει εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως έλεγε, σε κοινωνική καταστροφή, και δεν κάνουμε καμιά αυτοκριτική γιατί δεν πήγαμε ουρά του ΣΥΡΙΖΑ. Αν λέγαμε κάτι, ίσως θα έπρεπε να είμαστε ακόμα πιο αυστηροί και ακόμα πιο τεκμηριωμένοι ότι αυτό το οποίο πρότεινε σαν σχέδιο τότε ο ΣΥΡΙΖΑ, με μαθηματική ακρίβεια θα τολμήσω να πω, δεν αντιστοιχεί ακριβώς, θα οδηγούσε σε αυτή την κοινωνική καταστροφή. Ένα αυτό. Και γι' αυτό δεν δεχόμαστε να συμμετάσχουμε σε νεοσυριζέικα εγχειρήματα. Να φτιαχτεί ένα φόρουμ το οποίο θα συζητήσει για μια αριστερή κυβέρνηση πραγματική και άλλα τέτοια σχέδια που ακούτε. Σε αυτό είμαστε σε αντιπαράθεση. Δεύτερο, κάνουμε αυτοκριτική στο ζήτημα που θέτει ο Στρατής. Εμείς ως νέο αριστερό ρεύμα τώρα στις θέσεις για το συνέδριο, σε αυτό το ζήτημα, αυτές που έχουν γραφτεί και πάνε για έγκριση στην Πολιτική Επιτροπή, σημειώνουμε το εξής. Ότι σε εκείνες τις συνθήκες, ναι, δεν υπήρχε έτοιμη μια άλλη αριστερά και ένα άλλο ταξικό εργατικό κίνημα. Όμως, εμείς και άλλες δυνάμεις μπορούσαμε και έπρεπε να δοκιμάσουμε τότε τη συγκρότηση και σε επίπεδο κινήματος και σε επίπεδο μετώπου και σε επίπεδο ανεξάρτητων εργατικών οργάνων.
δεν μπορεί κανείς να προβλέψει ποιο θα ήταν συνολικά το αποτέλεσμα. Αλλά αν κρίνουμε από εμπειρίες σε αυτόν τον τόπο, παλιότερες, θετικές και αρνητικές, μάλλον θα υπήρχε κάποια θετική συμβολή. Ας πούμε, αναφέρθηκα προηγούμενα στην εμπειρία του Πολυτεχνείου. Ξέρετε, σφράγισε. Όσοι συμμετείχαν τότε στο Πολυτεχνείο νομίζαμε ότι περίπου ιτηθήκαμε μετά το χτύπημα. Όμως σφράγισε τις πολιτικές εξελίξεις, σφράγισε συνειδήσεις και σφράγισε και ένα δυναμικό το οποίο δεν υποτάχθηκε μετά στη ρεφορμιστική αριστερά. Και σφράγισε και ορισμένες πρακτικές συνέλευσης, απόφασης, εργατικής δημοκρατίας, δημιουργίας εισπυρώσεων πρωτοπόρων κλπ. Η εμπειρία δείχνει ότι αν τολμήσεις, λοιπόν, φαίνεται ότι κάτι μπορούσαμε να κάνουμε. Η ευθύνη η δική μας τότε ήταν ότι δεν προχωρήσαμε αποφασιστικά σε ανεξάρτητους συντονισμούς σωματείων που έδιναν τη μάχη ή επιτροπών αγώνα ή συνελεύσεων και λαϊκών επιτροπών σε γειτονιές. Σε ένα ανώτερο, πιο πολιτικοποιημένο, πιο μαχητικό συντονισμό και σε μια διεύρυνση σε τόπους για να συνεχίσουν τη μάχη. Διότι δεν τολμήσαμε τότε να δημιουργήσουμε εκεί που συγκεντρωνόταν ο κόσμος πιο μόνιμες επιτροπές εργατικής και λαϊκής πάλης και με σωματεία μέσα, αλλά και ευρύτερες, όχι μόνο με σωματεία, οι οποίες θα είχαν πια ως στόχο την επιβολή, τη συζήτηση και αυτό που κάνουμε με τους πληστηριασμούς τώρα, για να το κάνω πιο συγκεκριμένο, όπου γίνεται. Αυτό, πάρτε τη Θεσσαλονίκη, που πάει και σπάει τον πληστηριασμό σε βάρος ενός φτωχού εργάτη, συνταξιούχου κλπ. Αυτού του τύπου η παρέμβαση και στα εργατικά δικαιώματα, εκεί που υπήρχε μια εργοδοτική αυθαιρεσία, έπρεπε να υπάρχει εργατική λαϊκή παρέμβαση και όχι να τρέχουμε την τελευταία ώρα που να επεμβαίνει και να συγκρούεται επί τόπου. Νομίζω είμαι σαφής. Και σε άλλα τέτοια δικαιώματα, εργατικά, δημοκρατικά, οικονομικής βίας, με τις κατασχέσεις τώρα, δηλαδή με τους πληστηριασμούς κλπ. Έπρεπε από τότε αυτά να προχωρήσουν, διότι υπήρχε το υλικό και η δυνατότητα. Αυτό είναι ευθύνη μας. Και στο ερώτημα πότε είναι καλύτερα, και στη μια και στην άλλη περίπτωση οι δυνατότητες και οι υποχρεώσεις διαφοροποιούνται. Βέβαια, όταν έχεις έξαρση του κινήματος, έχεις μεγαλύτερες δυνατότητες, τις οποίες πρέπει να αξιοποιείς. Όταν έχεις κοιλιά στο κίνημα, όπως είναι τώρα, αλλά με την επίγνωση που έχουμε ότι θα ξαναυπάρξουν εξάρσεις και δεν πρέπει να χαθούν οι ευκαιρίες, στην κάμψη του κινήματος ξεχωρίζει σαν στρατηγικό ζήτημα, όπως έλεγε ο Λένιν τότε μετά τις ήττες και του 5, της Επανάστασης του 5, μιλάω του 1905, αλλά και παλιότερα, όταν έλεγε ότι τώρα σε μια αντεπαναστατική εποχή, δεν θυμάμαι αν το έλεγε ακριβώς έτσι, τώρα μου όλοι ο καθένας δεν κάνουμε το Λένιν, εν πάση περιπτώσει, περίπου έλεγε ότι σε αυτή τη φάση πρέπει να συγκροτηθεί, να ανασυγκροτηθεί η πρωτοπορία του εργατικού κινήματος, της πολιτικής αριστεράς και της πολσεβίκικης, όπως έλεγε τότε, κομμουνιστικής πρωτοπορίας. Με εφημερίδες, με. Λοιπόν, σε αυτή τη φάση δεν μπορεί να περιμένουμε μυρολατρικά πότε θα υπάρξουν καινούργιες εξάρσεις που θα υπάρξουν. Και για να μην ξανακάνουμε την ίδια αυτοκριτική, θα πρέπει όχι απλώς να προετοιμαστούμε πολιτικά, ιδεολογικά, δηλαδή να σπάσεις αυταπάτες, να συγκροτήσεις το πρόγραμμά σου, την παρέμβασή σου, αλλά πρέπει να συγκροτήσεις και τις πρωτοπορίες που θα δώσουν τη μάχη τότε. Τι σημαίνει αυτό? Ανασυγκρότηση των εργατικών σχημάτων. Διεύρυνσή τους με κόσμο που σπάει από τη ρεφορμιστική αριστερά, είτε την κουκουέδικη, είτε τη σιριζέικη, είτε τη ΛΑΕ. Και έχουμε τέτοια δυνατότητα. Χωρίς να αλλάζεις το πρόγραμμα και να πηγαίνεις σε πρόγραμμα διαχείρισης. Έχετε εμπειρία και στους γιατρούς και στο νοσοκομιακό δυναμικό. Υπάρχει εμπειρία και στους εκπαιδευτικούς με συμμετοχή. Αυτό πρέπει να πιο επιθετικά, πιο θετικά. Να συντονιστούν αυτά τα σχήματα. Στις γειτονιές, στις πόλεις. Αυτή η εμπειρία από τους πληστηριασμούς πρέπει να μας οδηγήσει τώρα σε μια ανώτερη μορφή λαϊκής συνέλευσης και λαϊκής εργατικής επιτροπής που θα επιβάλλει με αυτόν τον τρόπο τα δικαιώματα
Πρόσφατα ένα μικρό παράδειγμα. Αν είχατε ακούσει στη Νέα Ιωνία μια απόλυση, το κυνηγητό ενός εργαζόμενου, δικαιώθηκε αυτός ο εργαζόμενος. Αλλά για να δικαιωθεί, υπήρξε ένα ολόκληρο κίνημα εκεί της εργατικής λέσχης, της λαϊκής συνέλευσης, που έφτασε και μέχρι στην πόρτα του εργοδότη και έφτασε και στην επιθεώρηση εργασίας και στο δικαστήριο. Και δικαιώθηκε και πήρε όλη την αποζημίωση. Και δικάστηκε ο εργοδότης από τις λίγες περιπτώσεις. Το 95% των αποφάσεων των δικαστηρίων είναι αρνητικές. Αλλά όταν προκύπτει τέτοιο ζήτημα, μπορείς να επιβάλλεις ακόμα και για ηθική βλάβη. Μικρό παράδειγμα, για να μην πάω σε άλλα τέτοια παραδείγματα. Αλλά αυτό πρέπει να γενικευθεί, είναι δεύτερο ζήτημα. Τρίτο ζήτημα είναι να ανασυγκροτηθεί η ανταρσία. Και όχι μόνο να μην παρασυρθεί από αντιλήψεις και απόψεις που ακούω, ότι η νέα αριστερά που γεννιέται είναι του Κόρμπιν, του Μελανσόν, του Σάντερς, χωρίς να υποτιμάμε εκεί κάποια ριζοσπαστικά στοιχεία που υπάρχουν στους εργαζόμενους που φέρουν αυτή την ψήφο. Αλλά να προσανατολιστεί στην ανάπτυξή της, στο πρόγραμματό της, στη στρατηγική της και της πρακτικής της και στην προσέλκυση ριζοσπαστικών τμήματων εργατικών, λαϊκών, νεολαίστικων και αριστερών που φεύγουν κριτικάροντας τη ΛΑΕ και το ΚΚΕ. Αν εσύ πας πίσω από τη ΛΑΕ, οι άνθρωποι αυτοί μας το λένε. Την πάθαμε μια φορά, έτσι μου πέρασε. Με το ΣΥΡΙΖΑ, την πάθαμε με τη ΛΑΕ. Αν μας πάτε κι εσείς προς τα εκεί, τότε δεν υπάρχει προοπτική σε αυτόν τον τόπο. Πρέπει να κάνει βήματα και η ενταρσία ανασυγκρότηση. Και φυσικά πρέπει να γίνουν βήματα με αυτή την πρωτοπορία που ενδιαφέρεται για την υπόθεση του προγράμματος και του κόμματος. Όλα αυτά μαζί στη λογική ενός συνολικού σχεδίου και ενός συνολικού προγράμματος και μάχης σήμερα με όποιες δυνατότητες υπάρχουν στους συμβασιούχους, στους ναυτεργάτες κλπ. Με την εκτίμηση ότι επειδή ο εργαζόμενος είναι από τη φύση του και υποταγμένος όταν αλλάζει ο συσχετισμός, έχει μυαλό να καταλάβει ότι δεν μπορεί τώρα να το στιμάζει. Αλλά είναι και έτοιμος να εξεγερθεί και να... Αυτή είναι η διπλή φύση του εργαζόμενου, όταν βρει την ευκαιρία και τη ρογμή και βρει κάπου να κουμπίσει. Πρέπει να συγκροτήσουμε αυτά τα υποκείμενα που να έχουν το νου, τη γνώση, τουλάχιστον την προηγούμενη και την επόμενη, για να δώσουμε τις μάχες και τις άμεσες και να προετοιμαστούμε για μια νέα έξαρση, όπου εκεί πια θα μιλήσεις με άλλους όρους. Εκεί θα πεις ότι σε ένα ανησύχρονο κόμμα πρέπει να μπει ένα τμήμα της εργατικής τάξης. Ολόκληρο. Της μαχόμενης που θα μπει μπροστά. Αυτό μου λέγανε οι σύντροφοι οι Τούρκοι. Πώς δημιουργήθηκε το κόμμα εργασίας, το ΕΜΕΠ. Λέω όλα καλά, κάναμε, ράναμε κλπ. Εκεί η στροφή έγινε όταν σε κάποιες μάχες μπήκαν τμήματα της εργατικής τάξης. Όταν στην ανταρσία θα μπουν ευρύτερες δυνάμεις και θα πάμε σε ένα άλλο πόλο συνολικό σε εκείνη τη φάση. Αλλά για να γίνουν αυτά και να υπάρξουν σωματεία, ταξικά, συντονισμοί κλπ. Πρέπει να ετοιμαστούμε από τώρα. Υπάρχει άλλη παρέμβαση, θα ολοκληρώσουμε τη σημερινή εκδήλωση. Νομίζω ότι με την ομιλία του Άγγελος στην ουσία δεν κλείνει το θέμα, το ανοίγουμε. Μας έβαλε και ένα στόχο να συγκροτήσουμε εδώ, και είναι δική μας ευθύνη πια, μια πλατιά λαϊκή συνέλευση που θα συμβάλλει στην πανελλαδική διαδικασία συγκρότησης ενός νέου επαναστατικού προγράμματος και κόμματος. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ. Καλό σας βράδυ.